μαζεύοντας σε μεγάλες τούμπες στα σκουπίδια που πολύ σπάνια περνούσαν να μαζέψουν. Κυρίαρχος ο άνεμος εμπόδιζε τα σύννεφα να αδειάσουν από το βαρύ φορτίο τους. Χιόνι δεν είχαν δει ακόμη, αλλά στις κορφές των βουνών παρέμεινε άλιωτο. Πάντα εκεί πέρα ο Όλυμπος με το άσπρο του σκουφί δέσποζε περήφανος φρουρός. Επάνω στον ουρανό, γραμμικοί σχηματισμοί τα πουλιά έστειλαν τα δικά τους μηνύματα. Ζωγράφιζαν με τα φτερά τους τις δικές τους εικόνες, αγνοώντας επιδεικτικά τον θεσσαλονικιό αέρα. Πετούσαν άλλοτε ψηλά, άλλοτε χαμηλά. Σχημάτιζαν μια ειχνογραφία που κινιόταν πέρα δόθε σαν τον ιστό της αράχνης που τον παρασέρνει ο άνεμος. Έφτασε στην Κρίνη. Κάποια δέσποτα σκυλιά πετάχτηκαν ξαφνικά. Τρόμαξαν τους λιγοστούς περαστικούς. Ακόμα και εκείνη τη γυναίκα, τη μουσουλμάνα, που κατέβαινε βιαστικά. Ακούπησε την πλάτη της στον χαμηλό τοίχο. Εκεί την είδε για πρώτη φορά. Ήταν η Εζρά, η γυναίκα του Ταρίκ, που αψήφισε το κρύο και πήγε να μαζέψει νερό για τον οντάτη της. Ο αέρας, αλλά και η κίνηση που έκανε για να διώξει τα σκυλιά, παρέσυραν τη Ματίνα και για μια στιγμή φάνηκε το πρόσωπό της. Γρήγορα στάθηκε ολόρθη μπροστά του, αφήνοντας το νερό να κυλά. Ακίνητη, παγωμένη. Τα τεράστια πράσινα μάτια της λαμπύριζαν στη θέα του. Κάτι μπούκλες από τα κατάμαυρα μαλλιά της ξέφυγαν και κουνήθηκαν συνομιλώντας με τον αέρα. Ξαφνιασμένη από την απρόσμενη συνάντηση, έμειναν σιωπηλοί και αδρανείς. Γρήγορα συνειδητοποίησαν την κατάσταση. Κάλυψε μαλλιά και πρόσωπο με το πανί που πρόσθεσε η κοινωνία της, κοιτάζοντας τα μάτια των διαβάτη που βεβήλωσε την όψη της. Βυθίστηκαν τα βλέμματά τους, δεν αποτραβήθηκαν. Για μια στιγμή, για ένα μοναδικό λεπτό. Ριζικό. Ποια δύναμη τους άφησε εκεί χαμένους, μέσα σε βλέμματα που κανείς δεν επέτρεπε. Τριγμοί ξεκίνησαν ανάμεσά τους. Ο Σαούλ τους άκουγε. Προσπάθησε να τους δαμάσει. Ο ίδιος ένιωσε πρώτος το μήνυσμα να διαπερνά όλο το σώμα μαζί με την παραλυσία όλων των άκρων του μπροστά στη μορφή της.